δούλο του Θεού Γεώργιο, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Στέφεται η δούλη του Θεού
Θεός ο αιώνιος, ο τα διηρημένα συναγαγώνης ενότητα και σύνδεσμον διαθέσεως τυφής άρρηκτον, ο ευλογήσας Ισαάκ και Ρεβέκα, και κληρονόμους αυτούς της εις Ευαγγελίας αναδείξας, αυτός ευλόγησον και τους δούλους σου τούτους, οδηγών αυτούς εν παντή έργο αγαθό. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιόν και το Αγίο Πνεύματι, δίκαια και εις τους αιώνας των αιώνων. Ειρήνη πάση και το πνεύματι σου. Τα σκεφαλάς ημών το Κύριο κλείνατε. Κύριε, ο Θεός ημών, ότι εξ εθνών προμυστευσάμενος Εκκλησίαν Παρθένων Αγνήν, ευλόγησον τα μνήστρα ναύτα και ένωσον και διαφύλαξον τους δούλους σου τούτους εν ειρήνη και ομονία. Σίγαρ πρέπει πάσα δόξα τιμή και προσκύνησης, το Πατρί και το Υιόν και το Αγίο Πνεύματι, δίκαια και εις τους αιώνας των αιώνων. Αναγωνίζεται ο δούλος του Θεού Γεώργιο, η δούλη του Θεού Ευδοκία, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αναγωνίζεται ο δούλος του Θεού Γεώργιος, η δούλη του Θεού Ευδοκία, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Παραγωνίζεται ο δούλος του Θεού Γεώργιος, την δούλη του Θεού Ευδοξία, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Παραγωνίζεται η δούλη του Θεού Ευδοξία, τον δούλο του Θεού Γεώργιο, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Παραγωνίζεται η δούλη του Θεού Ευδοξία, τον δούλο του Θεού Γεώργιο, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Παραγωνίζεται η δούλη του Θεού Ευδοξία, τον δούλο του Θεού Γεώργιο, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ο Θεός ημών, ο το παιδί του Πατριάρχου Αβραάμ συγχωρευτήσεν τη Μεσοποταμία, στερωμένον υμφεύσαστε το Κυρίο αυτού Ισαάκ γυναίκα, και δια μεσητείας συντρέψεως αραβωνήσαστε την Ρεβέκον αποκαλύψας. Αυτός ευλόγησον τον αραβώνα των δούλων σου Γεωργίου και Ευδοξίας, και στήριξον τον παραυτής ανηθένα λόγο. Βεβαίωσον αυτούς την παρασού Αγία Ενότητη. Σίγαρα παρχήσε δημιούργησαν σάρσεν και φύβη, και παρασού αρμόσατε ανδρή γυνής βοήθεια και διαδοχή του γέρους των ανθρώπων. Αυτός σου, Κύριε ο Θεός ημών, ο εξαποστήλας την αλήθεια με την κληρονομία σου, και
την Ευαγγελία σου επί τους δούλους σου τους πατέρας ημών, εις καθεκάστη γενεάν και γενεάν τους εκλεκτούς σου, επίβλεψαν επί των δούλων σου Γεώργιον και την δούλη σου ευδοξία και στήριξαν τον αραγώνα αυτόν εν πίστη και ομονία και αληθεία και αγάπη. Σίγα, Κύριε, υπέδεισας δίδωστε τον αραγώνα και στηρίζεστε εν παντή. Δια δακτυλιδίου εδόθη η εξουσία το Ιωσήφ εν Αιγύπτου. Δια δακτυλιδίου εδοξάστηκαν ήλεν χώρα Βαβυλώνος. Δια δακτυλιδίου εφανερώθη η αλήθεια της Τάβα. Δια δακτυλιδίου ο πατήρ ημών ο ουράνιος, η κτήρμον γεύωνε επί των άσων των ιών. Δότε γάρφηση δακτύλιον εις την χείρα αυτού και ελέγανε στον βόσκον των συντευτών θύσατε και φαγόντες ευρανθόμεν. Αυτή η δεξιά σου, Κύριε, τον Μωυσήν στρατοπέδευσεν εν ερυθρά θαλάσση. Διαγάρ του λόγου σου του αληθινού, οι ουρανοί εστερεώθησαν και η γη εθεμελιώθη, και η δεξιά των δούλων σου ευλογηθήσετε το λόγο σου το κρατεό και το βραχίον ίσου το υψηλό. Αυτός σου, δέσποτα, αυτός ουν και νυν δέσποτα, ευλόγησον το δακτυλοθέσιον του το ευλογίαν ουράνιον, και άγγελος Κυρίου προπορευές το έμπροσθεν αυτόν, πάσα στα ημέρας της ζωής αυτόν. Ότι σύ ο ευλογών και αγιάζον τα σύμπαντα, και εσύ την δόξα αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, δίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Μακάρι πάντες υποκούμενοι των Κύριων, υπορευόμενοι εν τες οδείς αυτού, τους πόνους των καρπών σου φάγεσαι, μακάριος ή και καλός ιέστε. Δόξα Συ ο Θεός ημών, δόξα Συ. Η κοινή σου ως άμελος ευθυνούσα εν τες κρίτες της οικίας σου, Ιησού ως νεόφυτα ελαιόν, κύκλο της τραπέζης σου. Δόξα Συ ο Θεός ημών, δόξα Συ. Ιδρούτος ευλογηθήσετε άνθρωπος αποκούμενος τον Κύριον, ευλογήσεσαι Κύριος εξιών, και ήδη στα αγαθά Ιερουσαλήμ πάσα στα ημέρας της ζωής σου, και είδης Υιούς των Υιών σου, ειρήνη επί των Ισραήλ. Δόξα Συ ο Θεός ημών, δόξα Συ. Ευλογημένη η Βασιλεία του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου, ευσταθείας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του Αγίου οίκου τούτου και των μεταπίστεως, ευλαβίας και φόβου Θεού ισιών των εναυτών του Κυρίου δεηθόμεν.
υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Ιερονύμου, του Τιμίου Πρεσβυτερίου, της εν Χριστώ διακονίας, παντός του κλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ των δούλων του Θεού Γεωργίου και Ευδοξίας, των ίν συναπτωμένων αλήθησης γάμου κοινωνία και της σωτηρίας αυτών του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του ευλογηθήνε των γάμων τούτων ως των εγκαλά της Γαλιλαίας, του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του παρασκευθήνε αυτή σοφροσύνη και καρπών κοιλίας προς το συμφέρον του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του εφρανθήνε αυτούς ενοράσει ιών και θυγατέρων του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του δωρηθήνε αυτής ευτεκνίας απόλαυση και ακατάγνωστον διαγωγήν του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του δωρηθήνε αυτής τεκέινη πάντα τα προσωτηρίαν αιτήματα του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του ριστήνε αυτούς τεκέιμας από πάσης θλίψεως οργής, κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθόμεν. Αντιλαβού σώσον ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της της Παναγίας αχράντου υπερευλογημένου στενδόξου δεσποίνης ημών Θεοτόκου και αϊπαρθένου Μαρίας, που μετά πάντων των Αγίων μνημονεύσαντε σε αυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα ότι πρέπει η πάσα δόξα, τιμή και προσκύνησης το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Του Κυρίου δεηθόμεν. Ο Θεός ο άχραντος και πάσης κτήσεως δημιουργός, ότι την πλευρά του προπάθωρος Αδάμου για την συμφιλανθρωπία εις την έργα μεταμορφώσας και ευλογήσας αυτούς και ημών, αυξάνεστε και πληθύνεστε και κατακυριεύσατε της γης και αμφωτέρους αυτούς εν μέλος αναδείξας δια της συζυγίας. Ένεκεν γαρτού του καταρρύψει άνθρωπος τον πατέρα του και την μητέρα και προσκοληθήσατε τη ιδία γυναική και έσονται οι δύο η σάρκα βίαν και ούς ο Θεός συνέσεξεν άνθρωπος μη χωρισέτω. Ο τον θεράποντας ο Αβραάμ ευλογήσας και διαλύσας τη μήτρα Σάρας και πατέρα πλήθους εθνών ποιήσας. Ο τον Ισαάκ τη Ρεβέκα χαρισάμενος και τον τόκον αυτής ευλογήσας. Ο τον Ιακώβ τη Ραχήλ συνάψας και εξ αυτού τους 12 πατριάρχας αναδείξας. Ο τον Ιωσήφ και την Ασυνέλ συζεύξας, καρπών παιδοποιίας αυτής των Εφραίμ και των Μανασίν χαρισάμενος. Ο τον Ζαχαρίαν και την Ελισάβετ προσδεξάμενος και πρόδρομον των τόπων αυτών αναδείξας. Ο εκ της ρίζης Ιεσέ, το κατασάρκα βλαστήσας την αϊπάρθενη, και εξ αυτής αρκωθείς και τεκτής η σωτηρία του γένους των ανθρώπων. Ο δια την άφραστον σου δωρεάν και πολύ αγαθότητα παραγγελόμενος εν καλά της Γαλιλαίας, και τον εκεί σε γάμον ευλογήσας ή να φανερώσεις ότι σών θέλει μαριστή η ένομος συζυγία και η εξ αυτής παιδοποιία. Αυτός δέσποτα Πανάγιε, πρόσταξε την δέηση ημών των οικετών σου ως εκεί σε κεντάφθα παραγγελόμενος δια οράτος σου επιστασία. Ευλόγησον των γάμων τούτων και παράσκου της δούλης σου τούτης, το Γεωργείο και την Ευδοξία, ζωή ειρηνική.
μακροημέρευση, σοφροσύνη, την εις αλλήλους αγάπη εν το συνδέσμι της ειρήνης, σπέρμα μακρόβιο, την επιτέκνης χάρη των αμαράντινων της δόξης Στέφανου. Αξίωσον αυτούς ειδήν τέκνα τέκνα, την κήτην αυτών ανεπιβούλευτον διατήρησον, και δώσ' αυτής από τις δρόσου του ουρανού άνωθεν και από τις ποιότητος της γης. Έμπλησον τους οίκους αυτών σύτου, ίνου και ελαίου και πάσης αγαθοσύνης, ή να μεταδιδώσει και της πλοίαν έκουση, δωρούμενος άμα και της συμπαλούση, πάντα τα προσωτηρία αιτήματα. Ότι Θεός ελέους ικτυρμών και φιλανθρωπίας υπάρχεις, και εσύ την δόξα να αναπέμπουμε, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νίκαια και εις τους αιώνας των αιώνων. Του Κυρίου δεηθώμεν Ιησού. Ευλογητός η Κύριε ο Θεός ημών, ο του μυστικού και αχράντου γάμου ιερουργός και του σωματικού νομοθέτης, ο της αμφαρσίας φύλαξ και των ποιοτικών αγαθών συγγονόμος. Αυτός και νυν δέσποτα ο εναρχή πλάσας των άνθρωπων και θέμενον αυτόν ως βασιλέα της φύσεως και εικόν. Ού καλόν είναι των άνθρωπων μόνον επί της γης, ποιήσομεν αυτόν βοηθό κατά αυτόν, και λαβών μίαν των πλευρών αυτού έπλασας γυναίκα, ειν ειδών Αδάμ είπε, τούτον ειν οστούν εκ των οστών μου, και σάρξ εκ της αρκός μου. Αυτή κληθήσετε κοινή ότι εκ του ανδρός αυτής ελήφθη αυτή. Ένεχεν τούτου καταλήψει άνθρωπος τον πατέρα αυτού και τη μητέρα, και προσκοληθήσετε προς την γυναίκα αυτού, και έσονται οι δύο εις σάρκα μία, και ούς ο Θεός συνέσεξεν άνθρωπος μη χωριζέτων. Αυτός και μη δέσποτα Κύριε ο Θεός ημών, κατάπεμψον την χάρη σου την εμποράδια με τους δούλους σου τούτους, τον Θεόνιο και την ευδοξία, και δώσ' την παιδίσκη ταύτη εν πάση νικοταγίνε του ανδρή, και τον δούλων σου τούτον είναι εις κεφαλήν της γυναικός, όπως βιώσωση κατά το θέλημά σου. Ευλόγησον αυτούς Κύριε ο Θεός ημών, ως ευλόγησας τον Αβραάμ και την Σάραν. Ευλόγησον αυτούς Κύριε ο Θεός ημών, ως ευλόγησας τον Ισαάκ και την Ρεβέκα. Ευλόγησον αυτούς Κύριε ο Θεός ημών, ως ευλόγησας τον Ιακώβ και πάντα στους πατριάρχες. Ευλόγησον αυτούς Κύριε ο Θεός ημών, ως ευλόγησας τον Ιωσήφ και την Ασυνέθ. Ευλόγησον αυτούς Κύριε ο Θεός ημών, ως ευλόγησας τον Μωσέα και την Σεφθόρα. Ευλόγησον αυτούς Κύριε ο Θεός ημών, ως ευλόγησας τον Ιωακήμ και την Άννα. Ευλόγησον αυτούς Κύριε ο Θεός ημών, ως ευλόγησας τον Ζαχαρία και την Ελισάβετ. Διαφύλαξον αυτούς Κύριε ο Θεός ημών, ως διεφύλαξας τον Νόε δικαιωτό. Διαφύλαξον αυτούς Κύριε ο Θεός ημών, ως διεφύλαξας τον Ιωάννα την κοινία του Κήτους. Διαφύλαξον αυτούς Κύριε ο Θεός ημών, ως διαφύλαξες τους Αγίους τρεις πέδας εκ του πυρός. Καταπέμπουσας αυτής δρόσεων ουρανόθε, και έλθει από αυτούς η χαρά εκείνη, την έσχυνη μακαρία ενένιοτε έβρετον Κύριον σταυρών. Μνημόνευσον αυτόν Κύριε ο Θεός ημών, ως εμνημόνευσαν στο ενώ, του Συν, του Ηλία. Μνημόνευσον αυτόν Κύριε ο Θεός ημών, ως εμνημόνευσαν των Αγίων σου 40 μαρτύρων, καταπέμψεις αυτής ουρανόθετους στεφάνους. Μνημόνευσον Κύριε ο Θεός ημών, και των αναθρεψάντων αυτούς γονέων, ότι ευχέ γονέων στηρίσου στη θεμέλια οίκων. Μνημόνευσον Κύριε ο Θεός ημών, των δούλων σου των παρανύμφων, των συνερθόντων εις την χαρά αυτή. Μνημόνευσον Κύριε ο Θεός ημών, του δούλου σου Γεωργίου και της δούλου σου ευδοξίας, και ευλόγησον αυτούς. Δώσ' αυτής καρπών κοιλίας, καλλιτεχνία, ομόνιαν ψυχών και σωμάτων, ύψωσον αυτούς ως τα σκέδρους του Λιβάνου, ως άμπελον ευκλιματούσαν.
Δόρισε αυτής σπέρμας τράχιος, ή να πάσαν αυτά και ανέχοντες περισσεύσως και εις παν έργων αγαθών και εσύ ευάρεστον, και είδωσε λίγους των ιών αυτών, ως νεόφυτα ελαιών κύκλο της τραπέζης αυτών. Και ευαρεστήσαντες ενώπιόν σου λάμους ως ημεσκοστήρες εν ουρανό, εν εσύ το Κυρίο ημών. Ω πρέπει πάσα δόξα, κράτος, τιμή και προσκύνησης, νυν και αΐ, και εις τους αιώνας των αιώνων. Του Κυρίου δεηθόμεν ο Θεός ο Άγιος, ο πλάσας εκποός των άνθρωπων και της πλευράς αυτού ανοικοδομήσας γυναίκα και συζεύξας αυτών βοηθών κατά αυτόν, δια το ούτως αρέσει τη σύ μεγαλειότητη, μη μόνον είναι των άνθρωπων επί της γης. Αυτός και νυν δέσποτα εξ απόστηλον την χείρα σου εξ Αγίου κάθε κητηρίου σου, και άρμοσον τον δούλον σου Γεώργιο και την δούλη σου ευδοξία, ό,τι παρασού αρμόσεται ανδρή. Σύζευξον αυτούς εν ομοφροσύνη, στεφάνωσον αυτούς εν αγάπη, ένωσον αυτούς εις σάρκα μία, χάρισε αυτής καρπών κοιλίας, ευτεχνίας απόλαυση. Ποτισόν το κράτος και σου εστίν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Στέφεται ο δούλος του Θεού Γεώργιος, τη δούλη του Θεού ευδοξία, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Στέφεται ο δούλος του Θεού Γεώργιος, την δούλη του Θεού ευδοξία, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Στέφεται ο δούλος του Θεού Γεώργιος, την δούλη του Θεού ευδοξία, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Στέφεται η δούλη του Θεού ευδοξία, τον δούλο του Θεού Γεώργιο, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Στέφεται η δούλη του Θεού ευδοξία, τον δούλο του Θεού Γεώργιο, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Στέφεται η δούλη του Θεού ευδοξία, τον δούλο του Θεού Γεώργιο, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Κύριε, ο Θεός ημών, δόξη και τιμή, στεφάνωσον αυτούς.
Έφυγας επί την κεφαλήν αυτών, στεφάνους εκείδων Κυρίου. Πρόσχομαι, Ζωή μου της αντώσε, και έφτας αυτής μακρότητα ημερών. Σοφία, Προς Εφεσίους επιστολής Παύλου, το ανάγνωσμα. Αδελφοί, ευχαριστείτε πάντοτε υπέρ πάντων, εν ονόματι του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, το Θεό και Πατρί, υποτασσόμενοι αλήθεις εν φόβο Χριστού, εγινέρετε στις υγιείς ανδράσιν υποτάξεστε ως το Κυρίο, ότι ο Άγιεστη κεφαλής της γυναικός, ως και ο Χριστός κεφαλής Εκκλησίας, και αυτός εστι σωτήριου του σώματος. Καλώς περί Εκκλησία υποτάσσεται το Χριστό, ούτω και οι γυναίκες της υγιής ανδράς είναι μάρτυροι. Οι άνδρες αγαπάτε τας γυναίκας εαυτόν, καθώς και ο Χριστός αγάπησε την Εκκλησία και αυτόν παρέδωκε υπέρ αυτής, ή να αυτήν αγιάσει, καθαρίσας τον τρόπο ύδατος εν ρήμανη, ή να παραστήσει αυτήν εαυτόν, εύδοξον την Εκκλησίαν, μη έχουσας φίλων, η ρητίδα των διούτων, αλληνάχη, Αγία και άγνος. Ούτως ο φίλους οι άνδρες αγαπάντας εαυτόν γυναίκας, ως τα εαυτόν σώματα, που αγαπούν την εαυτού γυναίκα, εαυτόν αγαπά, ουδείς γάρποτε την εαυτού σάρκα εμίσησε, αλλά εκτρέφει και θα'ρπει αυτή, καθώς και ο Κύριος την Εκκλησία, ότι μέλη εσμέν του σώματος αυτού, εκ της σαρκός αυτού και εκ των οστέων αυτού. Αντί τούτου, καταλήψει άνθρωπος τον πατέρα αυτού και την μητέρα και προσκοληθήσεται προς την γυναίκα αυτού και έψονται οι δύο εις σάρκα μίαν. Το μυστήριον τούτο μέγα εστί, εγώ δε λέγω εις Χριστόν και εις την Εκκλησίαν, πήγε εμείς, η καθένα έκαστος. Την εαυτού γυναίκα, ούτως αγαπάτω, ως εαυτού. Σοφία, ορθή ακούσαμε του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση. Κατά Ιωάννη, Αγίου Ευαγγελίου ανάγνωσμα, πρόσκομε. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Το καιρό εκείνο κάπως εχαίρετο εν Κανά της Γαλιλαίας και ήδη
λύπηρ του Ιησού εκεί. Εκλήθη δε και ο Ιησούς και οι μαθηταί αυτού εις των γάμων, και υστερήσαντος έχει η μήτηρ του Ιησού προς αυτόν, ίνον ουκ έρχουσι. Λέγει αυτή ο Ιησούς, τι ενίκες ηγίνε, ου ποίκει η ώρα μου. Λέγει η μήτηρ αυτού της διακόνης, ότι εάν λέγει τιμή ποιήσατε. Ήσαν δε κίδροι ελήθινεξ, κείμενε κατά των καθαρισμών των Ιουδαίων, πολλούσε αναμετρητάς 2 ή 3. Λέγει αυτής ο Ιησούς, γεμίσατε τα συνδρίας ύδατος, και γέμισαν αυτάς έως άνω, και λέγει αυτής, αντλήσατε νυν, και φέρετε το αρχιτρικλίνο, και είναι γαν. Ως δε γεύσα το αρχιτρίκλινο στο ειδωρίνον γεγεννημένον, και ούκ ειδικόθεν εστί, οι δε διάκονοι είδησαν οι ιδρικότες το είδον, φωνή των υμφίων ο αρχιτρίκλινος και λέγει αυτός, πας άνθρωπος, πρώτον των καλών ίνων πείθηση, και όταν μεθυστώσει τότε τον ελάσσο, σίδεται τύρικα των καλών ίνων, έως άρθι. Ταύτην επίησε την αρχήν των σημείων ο Ιησούς εν καλά της Γαλιλαίας, και εφανέρωσε την δόξαν αυτού, και πίστεψαν εις αυτόν οι μαθηταί αυτού. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το πέγα ελέους, Θεόμεθα σου επάξω και ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπερελέους, ζωής, ειρήνης, υγείας και σωτηρίας των δούλων σου, γεωργίου και ευδοξίας, και υπέρ του περιεστώτος λαού, του απεκτεκομένου, το παρασούμεγα και πλούσιο έλεος, ότι ελέημον και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξαν αναπέμπομαι, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ο Θεός ημών, που εν τη σωτηριώδη σου οικονομία καταξιώσας εν καλά της Γαλιλαίας, τίμιον αναδύσε των γάμων δια της εις παρουσίας, αυτός και νυν τους δούλους σου, Γεώργιον και Ευδοξία, που συνδόκησα συν αυτήν αλλήλης, εν ειρήνη και ομονία διαφύλαξον. Τίμιον αυτής των γάμων ανάδειξον, αμίαν των αυτών την κήτην διατήρησον, ακυλίδωτον αυτών την συμβίωση διαμήνε ευδοκίσον, και καταξίωσον αυτούς εν γύρι πίονι καταδύσε εν καθαρά την καρδία, εργαζομένους τα σετοράσουν. Σίγαρη ο Θεός ημών, Θεός του ελεήν και σώζει, και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν συν το ανάρχο σου Πατρί, και το Παναγίο και αγαθό και ζώπιο σου πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Και καταξίωσον ημάς, δέσποτα μεταπαρησίας ακατακρίτως, τον μάλλον επικαλείστε των επουράνιων Θεών Πατέρα και λέγει. Πάτερ ημών, ο εν της ουρανής, αγιαστεί το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επ' της γης. Το
Τον άρμονον των επιούσιων δώσιμην σήμερα και άφησιμην τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφιεμέν τους οφειλέτες ημών, και μη εις ενέγκης ημάς εις πειρασμών, αλλά ρίση ημάς από το πονηρό. Ότι σου εστίν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Ειρήνη πάση Και του πνεύμα σου. τας κεφαλάς ημών το Κυρίο κλείνομεν. Ο Θεός, ο πάντα ποιήσας την ισχύ σου και στερεώσας την οικουμένη και κοσμήσας των στέφανων πάντων των πεποιημένων υποσούς και το ποτήριο του κοινό μου το παρεχόμενο στη συναυτήση προς γάμου κοινωνία ευλόγησον ευλογία πνευματική. Ότι ευλόγητε σου το όνομα και δεδόξαστε σου η βασιλεία του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων.
Μεγαλύνθη την νυμφία όσο Αβραάμ και ευλογήθηκε ως ο Ισαάκ και πληθύθηκε ως ο Ιακώβ, πορευόμενος εν ειρήνη και εργαζόμενος εν δικαιοσύνη των εντολών του Θεού. Και εσύ νύμφη μεγαλύνθη ως η Σάρα και εφράνθη ως η Ρεβέκα και πληθύθηκε ως η Ραχήλ εφρενωμένη το ιδίο αντρί, φυλάτησα τους όρους του νόμου, ότι ούτως ευλόγησαν αυτούς. Του Κυρίου δεηθόμενος. Ο Θεός ημών, ο παραγγελόμενος εν Κανά της Γαλιλαίας και των εκεί σε γάμων ευλογήσας, ευλόγησον και τους χώρους τούτους, τους της ή προνοία προς γάμου κοινωνίαν συναυθέντας. Ευλόγησον αυτών εισόδους και εξόδους, πλήθυνον αναγαθείς την ζωή αυτών. Ανάλαβε τους θεμάμους αυτών εν τη βασιλεία σου ασπίνους και αμόνους και άνευοι βουλεύτους, διατηρώνεις τους αιώνας των αιώνων εμείς. Ειρήνη πάση ας κεφαλάσιμον το Κύριο πλήρωμες ο Πατήρ, ο Υιός και το Άγιο Πνεύμα, η Παναγία και ο Ομοούσιος και ζωαρχική Τριάς, η Δία Θεότης και Βασιλεία ευλογήσε εμάς και παράσχει εμείς μακροζωία, ευτεχνία, προκοπή βίου και πίστεως και ευλήσε εμάς πάντων των επιγείς αγαθών. Αξιώσετε εμάς και της των επιγγελμένων αγαθών απολαύσεως, πρεσβείες της Αγίας Θεοτόκου και πάντων των Αγίων Αμήν. Δόξα Συ ο Θεός, η ελπίσιμο δόξα Συ, ο δια της εν Κανά επιδημίας, τίμιον αναδείξας των γάμων και Αναστάς εκ νεκρών Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες της Παναγράτου και Παναγόμου Αγίας Αμφιτρός, δυνάμει του Τιμίου και Ισορροπίου Σταυρού, προστασίες του Τιμίου Εκουρανίων δυνάμεων σωμάτων, οικεσίες του Τιμίου και Εδώσου, προφήτου, προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων ενδόξων και πανευθύμων Αποστόλων, των Αγίων ενδόξων και καλλινίκων μαρτύρων, των οσίων και θεοφόρων πατέρων ημών, των Αγίων και δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άμης, και πάντων των Αγίων, ελέησε και σώσε ημάς, ως αγαθός και φιλάνθρωπος. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον ημάς. Wise men say only fools rush in, but I can't help falling in love with you. Shall I stay? Would it be a sin if I can't help falling in love with you? Like a river flows surely to the sea, darling, so
take my whole life too, for I can't help falling in love with you. Like a river flows surely to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be. So take my hand, take my whole life too, for I can't help falling in love with you, for I can't help falling in love with you. Well, I'll be your rainy day lover whenever the sunny days end, and whatever the weather, we have each other, and that's how the story will end. Well, I'll be your shade tree in summer if you'll be my fire when it's cold, and whatever the season, well, we'll keep on breathing, 'cause we'll have each other to hold, and I'll hold you, and I'll sing